Βρισκόμαστε στην Κρήτη, στην περιοχή της Ιεράπετρας. Σήμερα έχουμε τη χαρά να βρισκόμαστε στο θερμοκήπιο του Μάνθου Αντενάκη. Είναι ένας από τους καλύτερους μας συνεργάτες. Η συνταγή, το γεωπονικό κατάστημα έχει και θερμοκήπια 80 στρέμματα, 40 υδροπονία και άλλα 40 χώμα. Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα θερμοκήπιο καλλιέργειας αγκουριού, πάνω από 15 στρέμματα. Μάνθο, χαρά είναι μεγάλη που βρισκόμαστε ξανά. Θέλω να σε ευχαριστήσω και προσωπικά. Ξεκινήσαμε ένα ταξίδι μαζί πριν από 6 χρόνια με την Ikorganic και εύχομαι να συνεχιστεί και στο μέλλον. Και εγώ θέλω να καλωσορίσω την οικογένεια Ikorganic και είναι και εμάς μεγάλη μας χαρά, όχι μόνο για τη συνεργασία, αλλά που βρίσκεστε εδώ, κοντά μας. Μάνθο, είναι γεγονός ότι από την έναρξη ουσιαστικά πριν από 6 χρόνια που ξεκινήσαμε τη συνεργασία μας εμπιστεύτηκες αμέσως. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να μας εμπιστευτείς τόσο άμεσα και να ξεκινήσουμε τόσο δυνατά τη συνεργασία μας? Καταρχήν, τα καθαρά πρόσωπα, οι αλήθειες, το ήθος, η αξιοπρέπεια και το ότι σηκώσαμε και η συνταγή και η Ikorganic τα μανίκια και δουλέψαμε πολύ σκληρά. Βγάλαμε καλά προϊόντα μαζί, γιατί τα θεωρώ και δικά μου προϊόντα, τα οποία αυτά τα προϊόντα έχουν να μας πούνε πολλά πράγματα. Και τώρα και στο μέλλον. Μάνθο, αν έπρεπε να ξεχωρίσεις κάτι το οποίο μας διαφοροποιεί από όλες τις άλλες εταιρείες που υπάρχουν στον κλάδο, τι είναι αυτό που σου έκανε εντύπωση και τι είναι αυτό που σε έκανε να ξεκινήσουμε τη συνεργασία? Στα 20 χρόνια εμπειρίας αυτή τη στιγμή που έχω, συγκεκριμένα 18, το οποίο δουλεύω έξω στον αγρό, έχω συναντήσει πάρα πολλά προϊόντα. Ελληνικά προϊόντα, ελληνικές εταιρείες που να είναι παραγωγή, δεν ξέρω πολλές. Εταιρεία που να είναι κυκλικής οικονομίας, δεν ξέρω καμία. Και να παράγει τόσο καλά και ποιοτικά προϊόντα. Η εταιρεία είναι μια καινοτόμως εταιρεία. Τα παράγωγα που παράγονται από τα μανιτάρια, από τα ψάρια, από τον καφέ, όλα αυτά έχουν κάποιες ουσίες. Που αυτές οι ουσίες για τα φυτά μας προσφέρουν μια ικανή θρέψη, αντιοξίδωση του κυτάρου και οι συνάδελφοι που θα με ακούνε ξέρουμε όλοι πολύ καλά ότι το ψάρι είναι πλούσιο σε αμινοξέα. Το μανιτάρι είναι πλούσιο με όλο το σύμπλοκο Β. Τα φύκια διεγείρουν το φυτό με τις ορμόνες τους. Τα προϊόντα της Ikorganic έχουν μια ομαλή ισορροπία. Όλα τους τα σκευάσματα. Εμείς, στα τόσα χρόνια που συνεργαζόμαστε με την Ikorganic, τα προϊόντα καθημερινώς βελτιώνονται προς το καλύτερο. Τελειώνοντας εδώ τη συζήτηση, θα θέλω να μας πεις τι έχεις παρατηρήσει όσον αφορά τα προϊόντα της εταιρείας, στην καλλιέργειά σου πάνω και πώς βελτίωσε τα προϊόντα που χρησιμοποίησες και σου έδωσε λύση για να βοηθήσεις και τον παραγωγό όσον αφορά όλες τις καλλιέργειες. Η συνεργασία μας, όπως είπες και πριν, Θωμά μου, ξεκίνησε πριν 6,5 χρόνια και αφορά διάφορα κομμάτια προβλημάτων που υπάρχουν στην περιοχή της Ιεράπετρας. Όμως το μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε αν όλο τον κόσμο είναι το κομμάτι της κλιματικής αλλαγής. Η Ιεράπετρα επίσης αντιμετωπίζει ένα ακόμα μεγάλο πρόβλημα με την ποιότητα και την ποσότητα του νερού. Τη λειψιδρία, όπως τα έλεγα. Οπότε όταν ξεκινήσαμε τη συνεργασία μας, τα ζητήματα ήταν συγκεκριμένα όσο αφορά τις θερμοκρασίες κατά πρώτον. Ζητούσαμε προϊόντα τα οποία να βοηθάνε το φυτό στις υψηλές θερμοκρασίες. Ζητήσαμε προϊόντα τα οποία να βοηθάνε το φυτό στις υψηλές αγωγιμότητες του νερού μας, αλλά και στην έλλειψη του νερού μας. Τα προϊόντα της Ikorganic δίνουν λύση στον παραγωγό. Αρκεί να ξέρεις να τα χρησιμοποιήσεις και να τα συνδυάσεις. Και στους παραγωγούς μου και στο δικό μου το χωράφι που χρησιμοποιούμε τα προϊόντα, από τότε που τα χρησιμοποιώ, παρατηρείς φυτά εύρωστα, πράσινα, με χλωροφύλλι, υγιείς, με σωστούς καρπούς, με σωστή άνθηση, με πλούσια άνθηση θα έλεγα. Και εκεί που θέλω να σταματήσω, ο παραγωγός που τα χρησιμοποιεί τα προϊόντα κατά κόρον, και τι εννοώ κατά κόρον, μία χρονιά, τη δεύτερη, την τρίτη, για το βιταμιν C χούμους που είναι φτιαγμένο από ψάρι, βλέπει και βελτίωση εδαφολογική στο χωράφι του, στον αγρό του.
πραγματικά δεν δίνουν απλά λύσεις, δουλεύουν αθροιστικά στον αγρό. Και στο υδατικό δυναμικό της ρίζας, γιατί φτιάχνει το υδατικό δυναμικό της ρίζας, αλλά και στην εναλλαγή στοιχείων όταν τα χρησιμοποιούμε. Μάνθο, σε αυτό το σημείο θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ όσον αφορά την Organic για όλη την προσπάθεια που έχεις κάνει τόσα χρόνια για μας. Θεωρώ ότι στο μέλλον θα υπάρχει συνέχεια και όλη αυτή η προσπάθεια που έχουμε κάνει να δώσει και λύσεις και στον παραγωγό, αλλά και να βοηθήσει για τη συνέχεια της συνεργασίας μας. Και εγώ ευχαριστώ προσωπικά για τη συνεργασία μας, αλλά και όλη η συνταγή για τα προϊόντα σας, και να είστε πάντα καλά να μας φέρνετε τέτοια προϊόντα.